ευχαριστούμε όλους όσους ήρθατε. Είναι για όλους μας ο χρόνος πολύτιμος και οι μέρες δύσκολες. Είναι μεγάλη μας χαρά να νιώθουμε ότι έχουμε κόσμο που έρχεται, υποστηρίζει και βοηθάει και δείχνει ενδιαφέρον αυτές τις μέρες δύσκολες και σε τέτοιες εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν με πράγματα τα οποία θα έλεγα ότι είναι πράγματα σε εισαγωγικά πολυτελείας. Όπως ξέρετε, η Yamaha είναι μια εταιρεία με την οποία συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια και η οποία στο κομμάτι του home cinema έχει να επιδείξει πάρα πολλές καινοτόμες προτάσεις στην αγορά αυτή. Στο παρελθόν και εξακολουθεί και πρωτοπορεί ακόμα και σήμερα. Όλα αυτά συμβαίνουν γιατί έχουν, σαν εταιρεία, έχει ένα τεράστιο απόθεμα τεχνογνωσίας μέσω του οποίου μπορεί να παράγει καινούργια προϊόντα και να ανοίγει και να δημιουργεί καινούργιες αγορές. Σας θυμίσω χαρακτηριστικά ότι κάποιοι από εδώ ήμασταν τότε μαζί. Πριν από σχεδόν 25 χρόνια, η Yamaha ήταν η πρώτη εταιρεία που παρουσίασε το surround, το home cinema, το οποίο επικράτησε αργότερα και όλες οι εταιρείες πλέον μέσα από αυτόν τον δρόμο κατόρθωσαν να αναπτυχθούν και να προχωρήσουν. Αργότερα ήταν η πρώτη εταιρεία που παρουσίασε τα sound projectors, κάτι στο οποίο όλες οι εταιρείες του ίδιου πλέον έχουν να επιδείξουν προϊόντα και σήμερα έρχεται ξανά, χρησιμοποιώντας όλη αυτή την τεχνογνωσία, να μας παρουσιάσει μια καινούργια τεχνολογία που έχει να κάνει με το ασύρματο δίκτυο και την δικτύωση συσκευών μέσα στο σπίτι ή και έξω από αυτό. Η καινούργια αυτή τεχνολογία την ονομάζει Musicast. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Eckarts, ο οποίος θα είναι ο υπεύθυνος πωλήσεων AV της Yamaha Europe. Έχουμε μαζί μας τον Dick Hayden, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος πωλήσεων για την περιοχή μας. Και ο Michael Γκέιζε, ο οποίος θα κάνει και την παρουσίαση του καινούριου αυτού συστήματος. Good afternoon. Ήθελα να πω ότι, αν μπορούσα να συνοψίσω αυτό που θα δείτε σήμερα, έχει να κάνει με μια τεχνολογία μέσω της οποίας μπορείτε πολλές συσκευές να επικοινωνούν μεταξύ τους ασύρματα, με διαφορετικές εντολές η καθεμία, χρησιμοποιώντας υπάρχουσες συσκευές, χωρίς να χρησιμοποιήσετε τίποτα επιπλέον. Είναι συσκευές που ήδη παίρνατε, οι συσκευές που ήδη πωλούνται στην αγορά, με μια δωρεάν εφαρμογή που μπορείτε να έχετε στο κινητό σας. Είναι τόσο απλό, τόσο εύκολο, χωρίς τίποτα επιπλέον. Οι προεκτάσεις που έχει όλο αυτό το πράγμα είναι τεράστιες. Συζητάγαμε με τον κύριο Eckarts το πρωί ότι η Yamaha ήδη προετοιμάζεται αυτή την τεχνολογία να τη συνδέσει με το κομμάτι του επαγγελματικού ήχου, μέσα από το οποίο θα μπορεί να την εφαρμόζει σε μικρές και μεγάλες εγκαταστάσεις. Φανταστείτε δηλαδή ότι θα μπορούσε να έχει εφαρμογή εκτός από το σπίτι μας και τον κήπο μας και την βεράντα μας, σε ένα μπαρ, σε ένα κλαμπ, σε ένα καφέ, σε ένα γήπεδο, σε μια τράπεζα, σε ένα νοσοκομείο, παντού. Αυτό λοιπόν το πράγμα έχει απίστευτες προεκτάσεις που φαντάζομαι ότι και εμείς ξέρουμε ακόμα 100% και που έχουμε την τύχη, δουλεύοντας με τη Yamaha, να είναι ο πρωτοπόρος σε αυτό το κομμάτι. Σας ευχαριστώ και πάλι που είσαστε μαζί μας. Μη σας τρώω παραπάνω χρόνο. Ο κύριος Eckarts θα ήθελε να πει δύο κουβέντες και μετά θα ακολουθήσει ο Μάικ.